Το βίντεο που ανέβασα χθες για τις νέες ψηφιακές ταυτότητες το κατέβασαν. Οπότε, ό,τι ανεβάζω σχετικά με αυτό το θέμα, να το παίρνετε και να το κάνετε κατευθείαν αναδημοσίευση, διότι τα κατεβάζουν. Επειδή αποδεικνύουν με επιστημονικό τρόπο τα αρνητικά και τα κενά ασφαλείας των νέων ψηφιακών ταυτοτήτων και δεν λέω μπουρδες όπου θα τους σύμφερε για να με βαφτίζανε ψεκασμένο και περιθωριακό, τους έχει πιάσει τρεμούλα και τα κατεβάζουν. Θα σας πω το εξής. Η Γερμανία, η οποία διαθέτει το πιο εξελιγμένο σύστημα ταυτοποίησης και πιο σύγχρονο στην Ευρώπη και έχει τη μεγαλύτερη ασφάλεια, έχει χακαριστεί αυτό το σύστημα εδώ και μήνες. Με την απλή μέθοδο man in the middle, άνθρωπος στη μέση. Δηλαδή, οι χρήστες στη Γερμανία που έχουν ψηφιακές ταυτότητες με RFID τεχνολογία και έχουν και πολύ πιο ισχυρή ασφάλεια από αυτές που θα έχουν εδώ στην Ελλάδα και πολύ πιο ισχυρή κρυπτογράφηση, θα κάνω ανάλυση με τα τεχνικά χαρακτηριστικά σε άλλο βίντεο. Έχουν λοιπόν οι πολίτες συσκευές στο σπίτι τους, αναγνώστες που χτυπάνε την ταυτότητά τους για να μπουν σε υπηρεσίες διαδικτυακές της κυβέρνησης. Εκεί πέρα λοιπόν πραγματοποιήθηκαν μαζικές επιθέσεις, όπου είναι πολύ εύκολο κάποιος που θα εισέρθει στο δίκτυό σου να κάνει μια λεγόμενη δηλητηρίαση και έτσι να πάρει τα δεδομένα και να γίνουν διάφορες πλαστογραφήσεις μετά ή απλώς να κρατήσει τα δεδομένα για να έχει πρόσβαση. Το είπα εγώ από την πρώτη στιγμή που ανέφερα διάφορες μεθόδους. Και θέλω τώρα να πω και κάτι άλλο, μια παρένθεση. Όσοι με κράζετε και λέτε ότι δεν έχω ιδέα πληροφορική, έχετε υπάρξει στη ζωή σας έστω και για μία ημέρα hackers? Για μια μέρα. Εκτός από υπάλληλοι παίρνοντας ψίχουλα σε κάποιες εταιρείες των Αθηνών 600 και 700 και 800 ευρώ για να φτιάχνετε web εφαρμογές και να είστε πιστά σκυλιά του Μητσοτάκη, έχετε υπάρξει στη ζωή σας μία ημέρα hackers? Αν υπήρξατε θα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι πρώτον, στην πληροφορική δεν υπάρχει ασφάλεια, ό,τι κλειδώνει ξεκλειδώνει. Δεύτερον, το κύριο ζητούμενο είναι ο χρόνος. Οποιοδήποτε ασφαλές πρόγραμμα αυτή τη στιγμή σε 3 χρόνια είναι πεπερασμένο και θα πρέπει να γίνει αναβάθμιση. Και εδώ θα σταθώ σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν θα βγουν οι νέες ταυτότητες, μετά από 2-3 χρόνια, ήδη είναι ξεπερασμένη η ασφάλεια, αλλά μετά από 2-3 χρόνια θα είναι εντελώς ξεπερασμένη. Και τα τσιπάκια αυτά RFID που θα έχουν μέσα είναι read only, μόνο για ανάγνωση. Δεν μπορούν να τροποποιηθούν. Που σημαίνει ότι μετά από 2-3 χρόνια θα είστε απόλυτα εκτεθειμένοι. Και τι θα γίνει, αγαπητοί μου, για να γίνει η αναβάθμιση στις ταυτότητές σας, που τα τσιπάκια αυτά δεν θα δέχονται τροποποίηση και θα είναι μόνο για ανάγνωση? Θα ξαναπάτε πάλι σε 3 χρόνια στα αστυνομικά τμήματα να βγάλετε καινούργια με την αναβάθμιση? Σας δουλεύουνε ψηλό γαζί. Και όλοι αυτοί που βγαίνουν στα κανάλια δίθεν ειδικοί, οι δημοσιογράφοι, οι πολιτικάτιδες, τα φερέφωνα και οι αστυνομικοί, σας λένε ψέματα και το κάνουν επιχρήμαση. Αυτοί θα είναι οι μεγάλοι κερδισμένοι και εσείς οι μεγάλοι χαμένοι. Να το θυμάστε πάρα πολύ καλά. Και κλείνοντας, να σας πω το εξής. Οι λαθρομετανάστες που έρχονται από 500 χώρες και δεν ξέρουμε πού κρατάει η σκούφια του καθενός, δεν έχουν ταυτότητα και δεν τους ζητάνε κανένα έγγραφο ταυτοποίησης. Αλλά για σας τους πήρε αμέσως ο πόνος για την ασφάλειά σας και για το καλό σας να αλλάξετε ταυτότητες. Θέλουν να εφαρμόσουν στο μέλλον κοινωνικό αποκλεισμό σε αντιφρονούντες. Διότι όταν θα φακελώσουν θα φέρουν αργότερα μια ψηφιακή δικτατορία, όπου διάφοροι άνθρωποι δεν θα μπορούν να έχουν πρόσβαση σε κοινωνικά αγαθά και υπηρεσίες. Και αυτοί θα είναι αυτοί που θα εναντιώνονται στις ανθελληνικές κυβερνήσεις. Και τέλος, κλείνοντας, να πω το εξής. Αν αυτοί όλοι σας αγαπούσαν τόσο πολύ και ενδιαφέρονταν τόσο πολύ για το καλό σας, θα σας παρήχαν δωρεάν πρώτη κατοικία στα νέα ζευγάρια, θα παρήχαν χρήματα για κάθε γέννηση, θα υπήρχαν φθηνά ενίκια, θα υπήρχε φθηνό ρεύμα και φθηνό νερό, τα παιδιά σας δεν θα πηγαίνανε να δουλέψουν στο εξωτερικό, γιατί εδώ πέρα είναι δούλοι, δεν θα σας έπαιρναν τα σπίτια, την πρώτη κατοικία που είναι ιερό δικαίωμα κάθε πολίτη στη στέγαση, τα κοράκια των τραπεζών, δεν θα σας δηλητηρίαζαν με εμβόλια δηλητήρια, δεν θα σας σκότωναν τα παιδιά σας στα τέμπη και 1002. Ξεκολλήστε, είναι μεγαλύτερη παγίδα, μακριά. Όχι στις νέες ψηφιακές ταυτότητες. Θέλουν να εφαρμόσουν ψηφιακή δικτατορία.